Car vertical, παιδιά. Γιατί κοιτάξτε, αυτό είναι το πισινό. Δόξα τω Θεώ. Εδώ είναι καλά. Αλλά όπως βλέπετε το μπροστινό δεν είναι και πολύ καλά. Από Honda. Εντάξει. Θα σας δείξω. Λίγο εδώ, αυτό όπως βλέπετε, νομίζω είναι ο σένσορας του airbag, κάτι δεν ξέρω. Αυτά. Να προσέχετε. Car vertical, όπως λέει ο Αλέξανδρος, κάτι ξέρει. Και με το κουπόνι του, πολύ καλύτερα. Εμένα μου είπανε, εδώ έχει ένα χτύπημα, εντάξει, τίποτα άλλο. Το τίποτα, δηλαδή... Εντάξει. Όπως είπε ο Αλέξανδρος, να τα κοιτάτε. Γιατί αυτό το πήρα σε πολύ καλή τιμή για Βέλγιο. Αλλά έχει τα δικά του. Έτσι. Αυτό δεν το είδα, το πισινό. Δεν ήξερα καν. Το μπροστινό το είδα όταν πια το είχα αγοράσει. Εγώ αυτό που είδα ήταν λίγο αυτό εδώ πέρα και εκείνο. Βράδυ, παιδιά. Μην παίρνετε αμάξι βράδυ. Και άμα το πάρετε, δηλαδή να κοιτάτε πολύ καλά. Εγώ έβγαλα αυτό το πράγμα εδώ. Γιατί εδώ από το... Εντάξει. Και εδώ ήταν όλο με λάδι. Γιατί δεν είχαν αλλάξει αυτή τη válvula. Ονομάζεται στα ισπανικά PSV. Και αυτό όταν μείνει κλειστό βγάζει λάδι όπου βρει. Εγώ είχα βγάλει τη τάπα να καθαρίσω εκεί πέρα. Εκεί ακόμα έχει. Αλλά ήταν πάρα πολύ. Έχουν αλλάξει αυτό το... δεν ξέρω πώς ονομάζεται τώρα. Τι άλλο. Όταν μείνει ανοιχτή αυτή η válvula, το πρόβλημα που κάνει είναι να καίει λάδι. Δηλαδή αυτό είναι κάτι πολύ φτηνό. 6 ευρώ πάνω κάτω, μερικά πάνε δηλαδή σε κάποια, όπως το Seat Leon το είχα πάρει, δεν ξέρω, 15 ευρώ, δεν θυμάμαι, 1,9 TDI. Στο φινάλε δηλαδή αυτό, παιδιά. Car vertical, μπορείτε να δείτε πολύ καλύτερα τα πράγματα. Να ξέρετε, είχε ατύχημα και τι πρέπει να κάνετε. Αυτό εγώ που θα αλλάξω είναι αυτό το μπροστινό με 50 ευρώ. Το είδα στο Autodoc. Δηλαδή μπορείς να πάρεις και από δεύτερο χέρι. Αλλά εγώ το θέλω καινούριο γιατί εδώ είμαστε Βέλγιο. Και τώρα να το πάρω, να το βάψω, δεν ξέρω τι, όπως βλέπετε. Και να μην είχε το ατύχημα. Βλέπετε τι γίνεται. Και αυτό. Εγώ για βάψιμο, εντάξει, έχω μερικά σπρέι εδώ. Zinc. Και αυτό να βγάλει το όξιδο. Τη σκουριά. Έχουμε και εκεί πέρα ένα δηλαδή από το χρώμα του με 30 ευρώ. Αλλά εντάξει, αυτά παιδιά. Εγώ πώς κατάλαβα για το πισινό.
Δόξα τω Θεώ. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι τώρα για λίγο χρόνο. Έπρεπε να έχει ένα πλάστικο και δεν το έχουν. Να μην μπαίνει νερό, λέω προς το παρόν. Είδα αυτό το καλώδιο, ήταν εδώ πέρα και δεν... Όπως βλέπετε έχουν αυτά. Και έτσι όπως δεν άναβε, λέω κάτι έχει. Έβαλα άλλο, πώς το λένε, έχω ξεχάσει πολλά τα ελληνικά. Τη λάμπα, την άλλαξα για να δω τι γίνεται, τι παίζει. Λέω δεν πάει και μετά εδώ το καλώδιο, να φανταστείτε παιδιά, κάτι καλώδια που έχουν βάλει. Και από εκεί κατάλαβα ότι κάτι παίζει. Και μετά βγάζω αυτό για να δω καλύτερα τι έχει, πώς να το αλλάξω και βλέπω αυτό το πράγμα. Δηλαδή το αμάξι εδώ υπάρχει ένα σε πολύ καλή τιμή με 2.000 ευρώ. Manual, ξέρεις όλα αυτά. S είναι full extra. Αυτό είναι, όπως βλέπετε, από Αμερική έρχονται. Γιατί με το αυτό. Από Αμερική έρχονται και παίζει αυτό να έχει τη μηχανή αυτή F5 F20 V5. Αυτός είναι ο κινητήρας που έρχεται με OBD1. Δεν ξέρω τώρα στην Ελλάδα τι παίζει, αλλά από ό,τι διάβασα έτσι λίγο πάνω κάτω, λένε ότι αυτά τα μοτέρ είναι για 6 χώρες. Δηλαδή εδώ Γερμανία, Ολλανδία, Βέλγιο, Λουξεμβούργο, Αυστρία, δεν ξέρω άλλη μια χώρα. Δύο μπορεί. Και έχει λίγο περισσότερο, πώς το λένε, λίγο περισσότερο δηλαδή άμα το βάλω τώρα 98 ή 100, θα ανεβάσει λίγο περισσότερο τα άλογα. Ξέρεις, θα δώσει λίγο πιο καλύτερη όταν πατήσει το γάσι. Για διαφορά από τα B7 που είναι σε άλλες χώρες. Ισπανία, ξέρω εγώ και άλλες. Αυτά παιδιά. Το αμάξι δεν είναι και έχει τα 26 χρόνια του, το 2000 είναι το συγκεκριμένο. Του κάνανε αλλαγές όπως αυτά. Ακόμα και αν βλέπετε με σκουριά είναι γιατί ήταν παραιτημένο. Αυτό εδώ είναι πολύ καλά. Από μέσα δεν είναι πιπίλα, αλλά δηλαδή αυτό, εντάξει, φτιάχνεις αυτό εκεί πέρα λίγο, αλλά κατά τα άλλα πολύ καλό. Με 217.000 χιλιόμετρα έχει έξτρα να γουστάρεις. Του έβαλα μια οθόνη από αυτές που ανοίγει, αλλά θα του βάλω μια τώρα που έχω δει από την AliExpress, που φίλε μπορείς να τη γυρίζεις έτσι και έτσι και θα δούμε. Αυτό μου άρεσε επειδή ξέρεις, όταν πας ξέρω εγώ, όπως εγώ τώρα που μένω εδώ στη Βέλγιο, πρέπει να πάω 2.000 χιλιόμετρα ή παραπάνω, το βάζεις μέσα και πας χαλαρά. Ξέρεις, τα βραδινά είναι λίγο δύσκολα να οδηγάς με πολλές δυνατές, πώς το λένε, ξέρεις, πειράζει. Αλλά εντάξει, θα του βάλουμε τη μεγάλη οθόνη και θα τα βρούμε κάπως. Αυτά παιδιά. Το συγκεκριμένο αμάξι δηλαδή, όπως βλέπετε, έχει αυτά τα προβλήματα.
Αυτό το αγόρασα. Όπως βλέπετε ακόμα έχει το χαρτάκι. Είχε μια τέτοια εδώ. Ξέχασα πώς λέγεται και πολλά πράγματα έχω ξεχάσει. Αυτό εδώ. Λέγα Racing. Επίσης δεν θα περάσει εύκολα τι ονομάζεται, δεν ξέρω τώρα στα ελληνικά. Εδώ ονομάζεται curing. Για να περάσει αυτό το πράγμα πρέπει να είναι stock. Θα το περάσουμε και μετά βλέπουμε. Εντάξει παιδιά, σας αφήνω. Καλό Σαββατοκύριακο και με προσοχή.